Καλό απόγευμα. Παραμονή πριν να κλείσουμε για τις εορτές και έχουμε τη μεγάλη χαρά και τιμή να ψήσουμε αύριο στο Παλέντε Σπορ στη Λεμεσό, μιας μεγάλης εταιρείας που συνεργάζεται, που έχουμε συνεργασία μαζί τους θέματα μονώσεων που είναι η δουλειά μας, και θα το ψήσουμε αντικριστό. 6 αρνιά, για πρώτη φορά στην Κύπρο θα ψήσουμε 6 αρνιά και 35 κιλά παρσέτα. Μπέικο, το μπέικο. Τα αρνιά είναι εδώ, τα κόψαμε. Θα δείξουμε τώρα τους φίλους, για την Κύπρο μιλάμε τώρα, τους φίλους και λάτρεις του Αντικριστού στην Κύπρο. Κάτι πολύ καλό για να έχουν έναν ημιόμορφο ψήσιμο, πρέπει να ανοίγονται τα κρέατα. Χωρίς να ανοίγονται τα κρέατα δεν πάνε να ψήνουν σε επαγγελματικές αντικριστέρες, θα έχουν θέματα. Εδώ τα πήραμε τα αρνιά μας, όπως βλέπετε εδώ. Είναι μισό αρνάκι και πάνω. Μισό αρνάκι. Μετρούμε, εντάξει, τώρα θα γίνει το καθάρισμα, θα ρίξω λεπτομέρειες τώρα στο καθάρισμα. Μετρούμε 2 παγιδάκια, 1-2 παγιδάκια και το κόβουμε. Το λοιπόν. Τώρα, πώς γίνεται το άνοιγμα. Το άνοιγμα μετράμε πάντα, ανοίξουμε και το πόδι εδώ. Το άνοιγμα πάντα μετράμε 5 παγιδάκια από την αρχή. Είναι 1, 2, 3, 4, 5. Χαράσουμε με το μαχαίρι στο πέπτο. Χτυπάμε με τη μύτη εδώ μια φορά. Ερχόμαστε εδώ που χαράξαμε. Χτυπάμε και μία από εδώ. Και ερχόμαστε τώρα. Εδώ τώρα τι κάνουμε. Γυρίζουμε το μαχαίρι και θα έβρουμε μία μεμβράνη. Εδώ το κόβουμε τέλεια. Γυρίζουμε το μαχαίρι λίγο σκάρπα και βρίσκουμε μία μεμβράνη, την οποία σιγά σιγά ανοίγουμε τη μεμβράνη. Βλέπετε, ανοίγουμε τη μεμβράνη και είμαστε έτοιμοι. Το πρώτο κομμάτι, το πρώτο σκέλος. Τα βίντεο είναι λίγο μεγάλα, θα τα κάνουμε διάμεσα. Ανοίγουμε το μπροστινό, αυτό είναι το πισινό. Είπαμε, μετράμε